Η Λευκάδα είναι το μοναδικό νησί με οδική πρόσβαση. Η καινούργια γέφυρα Ρίου-Αντιρίου διευκολύνει όλους τους επισκέπτες. Το Διεθνές Αεροδρόμιο Ακτίου αλλά και τα λιμάνια Ιγουμενίτσας και Πατρών αποτελούν τις πύλες εισόδου από την Ευρώπη. Τμήματα της Εγνατίας Οδού και η υποθαλάσσια σύραγγα Πρεβέζης Ακτίου εξυπηρετούν τη βορειοδυτική Ελλάδα. Το μεγάλο της όμως πλεονέκτημα είναι η πλωτή γέφυρα που τη συνδέει με την Ακαρνανία, η οποία της εξασφαλίζει άνετη, γρήγορη και αδάπανη προσέγγιση. Χαρά μας είναι να σας ξεναγήσουμε. Στην είσοδο του νησιού δεσπόζει το κάστρο της Αγίας Μαύρας, με την ομώνυμη εκκλησία σιωπηλή φρουρή στο πέρασμα των αιώνων. Μπαίνοντας στην πόλη της Λευκάδας, μας υποδέχονται στον πάρκο Μπουσκέτο οι πρωτομές των μεγάλων ανδρών και ποιητών του νησιού. Η κεντρική πλατεία με την εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα είναι πάντα γεμάτη επισκέπτες. Περπατώντας στα καντούνια της πόλης, τα παλιά αρχοντικά, τα παραδοσιακά σπίτια και οι εκκλησίες υπενθυμίζουν την πολιτιστική και ιστορική κληρονομιά του τόπου. Συναντάμε το Αρχαιολογικό Μουσείο με ευρήματα που καλύπτουν μεγάλη χρονική περίοδο. Κοντά στην παλιά πόλη βρίσκουμε το Μουσείο Φωνογράφου, όπου αναβιώνει η ρομαντική Λευκάδα. Συναντάμε το κτίριο της Φιλαρμονικής, το κτίριο της Κεντρικής Βιβλιοθήκης με σπάνια συλλογή υλικού για την πνευματική δράση των Λευκαδιτών στην Ελλάδα αλλά και στον κόσμο. Κάθε χρόνο πραγματοποιούνται τον Αύγουστο γιορτές λόγου και τέχνης με εκθέσεις, θεατρικές παραστάσεις, λαϊκούς χορούς. Επίσης το φεστιβάλ Folklore με ελληνικά και ξένα συγκροτήματα. Οι Λευκαδίτες, άνθρωποι ζωντανοί και ζεστοί, υποδέχονται πάντα φιλόξενα τους επισκέπτες. Για όσες μέρες αναζητάτε τη γαλήνη και τη γοητεία του καλοκαιριού, η Ομοσπονδία Συλλόγων Ιδιοκτητών Ενοικιαζομένων Δωματίων και Διαμερισμάτων Λευκάδας έχει να σας προσφέρει πολλά καταλύματα φιλοξενίας. Επιπλωμένα διαμερίσματα, πέτρινα σπίτια αναπαλαιωμένα με σεβασμό στην παράδοση, βίλες απομονωμένες για απόλυτη ησυχία, σπίτια για μεγάλες παρέες και οικογένειες, σπίτια βουδιγμένα στο πράσινο με μεγάλες βεράντες, σπίτια με θέα πανοραμική, σπίτια που προσφέρουν υπέροχο πρωινό. Πεντακάθαρα και διάσπαρτα παντού, δίπλα στη θάλασσα, στο βουνό, μέσα στους οικισμούς, σε μέρη πολυσύχναστα αλλά και σε απόκρυφα για μοναχικούς επισκέπτες. Και οι τιμές είναι για όλους προσιτές. Βορειοδυτικά της πόλης βρίσκεται η παραλία του Αγίου Ιωάννη με λευκή άμμο και δροσερά νερά. Άλλη μια κοντινή ομορφιά είναι η Γύρα με τους παλιούς ανεμόμυλους. Η Λιμνοθάλασσα περιτριγυρίζεται από ακόμη μια όμορφη παραλία που φτάνει μέχρι την είσοδο του νησιού. Ακολουθώντας το δρόμο ανηφορίζουμε το λόφο. Σε αυτό το καταπράσινο σημείο είναι χτισμένο το μοναστήρι της Φανερωμένης, ένα από τα σπουδαιότερα εν ενεργεία μοναστήρια του νησιού. Συνεχίζοντας, περνάμε από το όμορφο χωριό των Τσουκαλάδων, αλλά κατηφορίζοντας προς τη θάλασσα το τοπίο αλλάζει. Τα πεύκα φτάνουν μέχρι την ακροθαλασσιά. Η χρυσή παραλία που συναντάμε είναι τα Πευκούλια. Φτάνουμε στον Άγιο Νικήτα, ένα παραθαλάσσιο χωριό με παραδοσιακό χρώμα και κοσμοπολίτικο χαρακτήρα.
Το κάθισμα, άλλη μια όμορφη αμμουδιά με καταγάλανα νερά, μας αποζημιώνει. Από τις ομορφότερες παραλίες του νησιού, απλωμένοι νοχελικά στο Ιόνιο, με καταλύματα, καφετέριες και εστιατόρια έτοιμα να μας εξυπηρετήσουν. Εδώ υπάρχει ναυαγοσωστικό κέντρο και μεγάλο ελεύθερο πάρκινγκ. Πηγαίνοντας προς την ορεινή Λευκάδα, συναντάμε το χωριό Λαζαράτα, ορεινό κεφαλοχώρι που διατηρεί αναλύωτο τον παραδοσιακό χαρακτήρα του. Είναι η πρωτεύουσα του Δήμου Σφακιωτών. Επισκεφτήκαμε ένα όμορφο παραδοσιακό σπίτι, ζωντανό παράδειγμα της συνέχειας του λαϊκού πολιτισμού, με όλα τα προϊόντα της τοπικής παραγωγής: σαλάμι, φακές, πίτες, μέλι, μαντολάτο, παστέλι, κρασιά. Επόμενη στάση μας είναι η Καριά, χωριό χτισμένο σε κατάφυτη περιοχή. Η γραφική πλατεία με τα καφέ και εστιατόρια συγκεντρώνει το ενδιαφέρον των επισκεπτών. Η Καριά διατηρεί τα πατροπαράδοτα έθιμα του τόπου μέχρι και σήμερα. Τα κεντήματα, τα περίφημα καρσάνικα, μοναδικά στο είδος τους, όπως και τα εξαιρετικά υφαντά της, μπορούμε να τα δούμε στο Λογογραφικό Μουσείο Μαρία Κουτσοχέρο, αλλά και σε άλλες παρόμοιες εκθέσεις. Αναπάντεχη έκπληξη και η έκθεση ζωγραφικής που συναντήσαμε. Πιο ψηλά από την Καριά συναντάμε την Εγκλουβή. Είναι το πιο ορεινό χωριό του νησιού. Η Εγκλουβή είναι πασίγνωστη για τις νοστιμότατες φακές της, οι οποίες θεωρούνται οι καλύτερες της Ελλάδας. Στο δρόμο μας γνωρίσαμε και τη διαδικασία αλωνίσματος. Κοντινά αξιοθέατα είναι το οροπέδιο του Αγίου Δονάτου με την ομώνυμη εκκλησία. Η περιοχή είναι θαυμάσια για περιπατητές και ποδηλάτες. Γύρω μας υπάρχουν πηγάδια που μπορούμε να απολαύσουμε το δροσερό νερό τους ακόμη και το καλοκαίρι. Στην ίδια περιοχή υπάρχουν πολλά θολωτά καλύβια, τα λεγόμενα βόλτι. Οι βόλτι αρχικά χρησιμεύαν για προστασία της οδιάς των χωρικών και αργότερα πρόσφεραν καταφύγιο στους αγωνιστές. Η αντίθεση των δαντελωτών ακτών με τα γραφικά ορεινά χωριά, πνιγμένα στο μυρωμένο αέρα του Πεύκου και του Θυμαριού, είναι η χαρακτηριστική πινελιά που κατατάσσει τη Λευκάδα στη μοναδική γωνιά της Ευρώπης. Συνεχίζοντας προς την άλλη μεριά της Λευκάδας, την παραλιακή, ο δρόμος μας οδηγεί στους Καριώτες, τη Λιγιά και την Οικιάνα. Παραλιακά μικρά ψαροχώρια με πολλά καταλύματα και παραθαλάσσια ταβερνάκια. Ανεβαίνοντας τους δρόμους που οδηγούν στα ορεινά χωριά Πλατίστομο, Βαυκερή και στον οικισμό της Παλαιοκατούνας, η θέα προς τον Ιδρύ και τα Πριγκιπονίσια είναι ανεπανάληπτη. Φτάνοντας στο Περιγιάλι και τον Ιδρύ, ο επισκέπτης εντυπωσιάζεται από τα κατάσπαρτα νησάκια βυθισμένα στα σμαραγδάνια νερά και τις δεντελωτές ακρογιαλιές. Τα Πριγκιπονίσια, ο σκορπιός του Ωνάση και η μαδουρή του ποιητή Βαλαωρίτη απλώνονται ενοχελικά απέναντί τους. Το Ιδρύ είναι το πολυσύχναστο τουριστικό κέντρο, το μεγαλύτερο του νησιού. Συναντήσαμε τον Ανδριάντα του Αριστοτέλη Ωνάση με το βλέμμα στο σκορπιό που τόσο αγάπησε. Σε όλη την περιοχή υπάρχουν τουριστικά καταλύματα, εστιατόρια, καφέ και καταστήματα για την εξυπηρέτησή σας. Ferry boat συνδέουν τον Ιδρύ με το Μεγανήσι, την Ιθάκη και την Κεφαλονιά.
Υπάρχουν επίσης εκδρομικά σκάφη για περιηγήσεις, κυρίως στα απέναντι νησάκια, για μια ανεπανάληπτη απόλαυση και εμπειρία. Η μαγευτική και κάθασπρη συνεχόμενη αμμουδιά στο Περιγιάλι και τον Ιδρύ είναι από τις ομορφότερες του νησιού. Πλήθος επιλογών μπορούν να γεμίσουν το χρόνο σας. Κολύμπι, ιστιοπλοεία, windsurfing, water ski, jet ski. Όταν νυχτώνει, η νοχελικότητα μας αποχωρίζεται και τη θέση της παίρνει η ένταση της διασκέδασης. Η ζωή συνεχίζεται χωρίς τελειωμό όλη τη νύχτα στον Ιδρύ. Υπάρχουν άπειρες επιλογές στα ποικίλα μπαρ της παραλίας. Μια βραδινή βόλτα σίγουρα θα σας πείσει. Απέναντι από τον Ιδρύ βρίσκεται ο απάνεμος κόλπος του Βλυχού και το καταπράσινο ακροτήρι της Αγίας Κυριακής με το ομώνυμο εκκλησάκι και τον τάφο του αρχαιολόγου Ντέρμπερφελτ. Το Βλυχό και το Γέννη είναι παραλιακά χωριά χτισμένα στο μοιχό του Όρμου, περιοχή ιδιαίτερου φυσικού κάλους με θέα όλο τον κόλπο και τον Ιδρύ. Η περιήγηση με το σκάφος μας έφερε μέχρι το Μεγανήσι. Απολαύσαμε το Σπαρτοχώρι, έναν από τους 3 όμορφους οικισμούς με χαρακτηριστική αρχιτεκτονική. Μετά τον Ιδρύ και το Βλυχό, συναντήσαμε το χωριό Πόρος, με τη φυσική παραλία που λέγεται Μικρός Γυαλός. Πεντακάθαρα γαλαζοπράσινα νερά και αμμουδιά με χοντρές κροκάλες. Γύρω μας υπάρχουν καταλύματα και νοικιαζόμενα δωμάτια. Τα Σίβοτα είναι ένας γραφικός οικισμός χτισμένος στο βάθος ενός φυσικού φιόρδου. Είναι τριγυρισμένα με ψαροταβέρνες, καφέ και αποτελούν το συνήθι σταθμό για όσους ταξιδεύουν με σκάφος στο Ιόνιο. Συνεχίζοντας το οδηπορικό μας, περνώντας τις παιδινές εκτάσεις του νησιού, φτάνουμε στη Βασιλική. Ένα παραθαλάσσιο χωριό με μεγάλη τουριστική ανάπτυξη. Πόλος έλξης η παραλία της για τους λάτρες των θαλασσίων σπορ, μια και ο μαΐστρος είναι συνήθως ευνοϊκός για windsurfing.
πολλοί φανατικοί φίλοι του επιδίδονται στο αγαπημένο του σπορ, προσφέροντας στον επισκέπτη ένα μοναδικό θέαμα. Στον οικισμό Πόντι λειτουργούν σχολές σέρφινγκ, ενώ τα νερά είναι αβαθή, ιδανικά για παιδιά. Σε όλη την παραλιακή οδό, μέχρι να φτάσουμε τις πηγές της Βασιλικής, απλώνονται γραφικά ταβερνάκια, εστιατόρια και καφέ. Διάσπαρτα είναι και τα καταλύματα, αλλά και οι παρεχόμενες διευκολύνσεις που σας υπόσχονται άνετες και ευχάριστες διακοπές. Το λιμάνι της Βασιλικής συνδέεται τακτικά με την Ιθάκη και την Κεφαλονιά. Υπάρχουν επίσης καΐκια για ημερήσιες εξορμήσεις στις απόκρυφες αλλά συναρπαστικές παραλίες στα νότια του νησιού. Το ακρωτήριο του Λευκάτα με τα άγρια και λευκά βράχια είναι στο νοτιότερο άκρο του νησιού. Το Πόρτο Κατσίκι με την άγρια ομορφιά των βράχων σε φόντο λευκό, παρέα με τη διάφανη αμμουδιά και τη γαλαζοπράσινη θάλασσα, δίκαια την κατατάσσουν στην πιο ξεχωριστή παραλία σε όλη την Ευρώπη. Άλλη μια παραλία ασυνήθιστης ομορφιάς είναι η Εγκρεμνή, κοντά στο Πόρτο Κατσίκι. Από όποια οπτική γωνιά και να την κοιτάξεις, σου κόβει την ανάσα. Στη Λευκάδα, οι γευστικοί πειρασμοί είναι έτοιμοι να προκαλέσουν τις συστήσεις μας στις νησιώτικες παραδοσιακές ταβέρνες. Σαλάμι αέρος και το λουκάνι. Αυτή είναι η γνωστή μαριδόπιτα, λευκαδίτικος. Αυτός είναι ο μπακαλιάκος ο Μπιάνκο, λευκαδίτικος. Λευκός. Αυτό είναι πατατούλες, κόρδο και γίνεται και τηγανιτός με σκορδαλιά. Έχουμε και άλλα πάρα πολλά φαγητά λευκαδίτικα, αλλά αυτά είναι τα πιο παραδοσιακά. Δεν χρειάζεται να το δοκιμάσουμε. Να το δοκιμάσετε βεβαίως. Ο ήχος της κομπανίας της Αγιομαυρίτικης χαϊδεύει τα αυτιά μας όση ώρα απολαμβάνουμε τα πλούσια εδέσματα. Η συντροφιά του λευκαδίτικου κρασιού, πάντα απαραίτητη για να χαρίσει στις ελληνικές βραδιές τη χαρά και το ξεφάντωμα. Επισκεφτείτε τη Λευκάδα, το καταπράσινο νησί με τα δαντελωτά ακρογιάλια, τα διάσπαρτα νησάκια, τα γραφικά χωριά και αφεθείτε στο χάδι της θαλασσινής άβρας του Ιωνίου. Εξορμήστε στις παραλίες, περιηγηθείτε τα χωριά και ανακαλύψτε την παράδοση μέσα από το σύγχρονο τρόπο ζωής. Ρεμβάστε από ψηλά τον ήλιο που ανυπόμονα αγκαλιάζει τις αμέτρητες γλώσσες των μικρών νησιών μέχρι να βουλιάξουν παρέα στη θάλασσα. Το χαμόγελο και η ευγένεια σε αυτό το νησί με τα καθαρά καταλύματα και την άψογη εξυπηρέτηση μας χάρισαν το καλύτερο δώρο, την ανάμνηση των διακοπών.